Τον Οκτώβριο του 2015 η 29χρονη Ολλανδή Σοφία Κοέτσιερ εξαφανίστηκε μυστηριωδώς στην Ουγκάντα. Ήταν σε ιατρική πρακτική άσκηση και εξαφανίστηκε μετά από ένα τουριστικό σαφάρι. Οι τοπικές αρχές έκλεισαν γρήγορα την υπόθεση, ισχυριζόμενες ότι είχε δεχτεί επίθεση και είχε απαχθεί από ένα ζώο, αλλά τα στοιχεία έλεγαν μια πιο σκοτεινή, πολύ πιο δυσίωνη ιστορία. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το like για υποστήριξη. Η Σοφία Ιζαμπέλα Φεντερίκα Κοέτσιερ γεννήθηκε στο Άμστερνταμ της Ολλανδίας στις 2 Απριλίου 1994. Ήταν κόρη του Ζεράρ Κοέτσιερ και της Μαρίας Σίκερμαν, οι οποίοι επίσης είχαν 2 μικρότερα παιδιά εκτός από εκείνη. Εκείνοι που τη γνώριζαν τη περιέγραψαν ως έξυπνη, ειλικρινή και πολύ συμπονετική. Παρακολουθούσε για αρκετά χρόνια τη Σχολή Θεάτρου Νεολαίας του Άμστερνταμ, δείχνοντας ένα ισχυρό ενδιαφέρον για τις τέχνες, αλλά καθώς μεγάλωνε αποφάσισε να κάνει στροφή στην ιατρική. Αγαπούσε επίσης τα αθλήματα παίζοντας μπάσκετ και χόκι. Η μητέρα της είπε ότι η Σοφία, που είναι φοιτήτρια ιατρικής, ήρθε στην Ουγκάντα τον Αύγουστο του 2015. Είχε μόλις αποκτήσει το πτυχίο της στην ιατρική στο δρόμο της για να γίνει γιατρός. Ήρθε στην Ουγκάντα για να εργαστεί στο νοσοκομείο Λουμπάγκα ως ειδικευόμενη για 8 εβδομάδες. Οι άνθρωποι που την ήξεραν είπαν ότι είχε ένα λαμπρό μέλλον μπροστά της. Εξισορρόπησε τις σπουδές της με δουλειές μερικής απασχόλησης, από τη διανομή φυλανδίων και babysitting. Στόχος της ήταν να γίνει ειδική στα φάρμακα για τροπικές ασθένειες. Μια επιλογή σταδιοδρομίας που αντικατοπτρίζει τη βαθιά επιθυμία της να βοηθά τους άλλους και να εξερευνά τον κόσμο. Η Σοφία έχει την περιπέτεια μέσα της. Της άρεσε να ανακαλύπτει νέους τόπους και πολιτισμούς, γεγονός που έπαιξε σημαντικό ρόλο στην απόφασή της να ταξιδέψει στην Ουγκάντα για μια πρακτική άσκηση 8 εβδομάδων στο νοσοκομείο Λουμπάγκα στη Καμπάλα. Ταιριάζει απόλυτα μαζί της. Η Σοφία έφτασε στην Ουγκάντα τον Αύγουστο του 2015. Ήταν πρόθυμη να γνωρίσει τη χώρα, να γνωρίσει τους ντόπιους και να αποκτήσει πρακτική ιατρική εμπειρία. Σύμφωνα με τις αναφορές, η Σοφία ήταν εργατική και γρήγορα ξεχώρισε. Οι συνάδελφοί της επενούσαν την αφοσίωσή της, σημειώνοντας ότι έκανε τα πάντα, είτε βοηθώντας σε χειρουργικές επεμβάσεις, είτε βοηθώντας σε παραδόσεις, είτε ακόμα και καθαρίζοντας δάπεδα για να βοηθήσει. Η Σοφία ζούσε στην Πανεπιστημιούπολη του ICT στη Καμπάλα. Μοιραζόταν ένα κτίριο με πάνω από 12 άλλους μαθητές. Παρά τη φασαρία και το χάος της φοιτητικής ζωής, η Σοφία απολάμβανε κάθε στιγμή. Είχε ερωτευτεί την Ουγκάντα, τους ανθρώπους, τον πολιτισμό και τα τοπία της. Έμαθε ακόμη και λίγα Λουγκάντα, μια από τις πιο μιλούμενες γλώσσες στη χώρα και που χρησιμοποιείται ευρέως στην περιοχή όπου έμενε. Η Σοφία το έκανε αυτό για να επικοινωνήσει καλύτερα με τους ντόπιους. Μιλούσε με την οικογένειά της κάθε μέρα, μοιράζοντας όλα όσα έκανε και έμαθε στην Ουγκάντα. Τα παιδιά της περιοχής τη λάτρευαν, συχνά την ακολουθούσαν μόνο και μόνο για να είναι κοντά της. Η Σοφία ήταν τόσο εχμαλωτισμένη από τη χώρα που σχεδίαζε να επιστρέψει μετά την ολοκλήρωση των σπουδών της, ίσως ακόμα και να εγκατασταθεί μόνιμα εκεί. Αν και σε μερικούς φαινόταν ότι η Σοφία είχε τη τέλεια ζωή, αυτό δεν ήταν καθόλου αλήθεια. Είχε διαγνωστεί με διπολική διαταραχή στα 16, η οποία επηρέασε βαθιά τη ζωή της. Είχε ταραγμένα επεισόδια, έντονες περιόδους και παρορμητικότητα που απαιτούσαν προσεκτική προσοχή. Η οικογένειά της και οι στενοί της φίλοι το ήξεραν αυτό, αλλά οι περισσότεροι δεν το ήξεραν. Διαχειρίστηκε την κατάστασή της με φαρμακευτική αγωγή και υποστήριξη και με αυτό οδήγησε μία όσο το δυνατόν πιο φυσιολογική ζωή. Εν τούτης, αυτή η λεπτομέρεια θα γινόταν κρίσιμη σε μεταγενέστερες έρευνες. Αφού ολοκλήρωσε την πρακτική της στις 22 Οκτωβρίου 2015, η Σοφία αισθάνθηκε ότι δεν ήταν έτοιμη να φύγει από την Ουγκάντα ακόμα. Αποφάσισε να παρατείνει την παραμονή της για άλλες 2 εβδομάδες για να εξερευνήσει τη φυσική ομορφιά της χώρας. Στις 23 Οκτωβρίου ξεκίνησε ένα σαφάρι με άλλους 2 Ολλανδούς φοιτητές και έναν τοπικό οδηγό που οδηγούσε επίσης το όχημα. Για λόγους ιδιωτικότητας, τα ονόματα των συνοδών της δεν αποκαλύφθηκαν ποτέ δημοσίως. Το δρομολόγιο της ομάδας ήταν εκτεταμένο, καλύπτοντας αρκετούς προορισμούς σε διάστημα 5 ημερών. Επισκέφτηκαν διάφορους προορισμούς πριν φτάσουν στη τελική του στάση, το Εθνικό Πάρκο Murchison Falls, το μεγαλύτερο πάρκο της Ουγκάντας.
γνωστός για τους εκπληκτικούς καταράχτες του και την άφθονη άγρια ζωή του, συμπεριλαμβανομένων των λιονταριών, των ελεφάντων, των κροκονδύλων και των υποποτάμων. Στις 28 Οκτωβρίου γύρω στο μεσημέρι η ομάδα έφτασε στο πάρκο. Μετά από μια βόλτα με βάρκα στο Λευκό Νείλο, εγκαταστάθηκαν στο εκπαιδευτικό κέντρο φοιτητών της αρχής Άγριας Δύσης της Ουγκάντας, όπου σχεδίαζαν να περάσουν τη νύχτα. Το εκπαιδευτικό κέντρο ήταν απλές καμπίνες, κοινόχρηστους χώρους και τουαλέτες λίγα μέτρα μακριά. Καθώς η ομάδα άρχισε να ξεπακετάρει, η Σοφία, κρατώντας ένα μικρό άδειο μπουκάλι με νερό, συνήθιζε να μαζεύει τα σκουπίδια, περπάτησε προς τις τουαλέτες. Ήταν γύρω στις 6:30 μετά μεσημβρίας και το σούρουπο άρχιζε. Ένα μέλος του προσωπικού την είδε κοντά στις τουαλέτες, κοιτάζοντας σκεπτόμενη και κοιτάζοντας προς το ποταμό περίπου 600 μέτρα από το κέντρο. Αυτή ήταν η τελευταία φορά που η Σοφία θεάθη. Λίγα λεπτά αργότερα, όταν οι σύντροφοί της κατάλαβαν ότι δεν είχε επιστρέψει, έλεξαν τις τουαλέτες. Δεν ήταν εκεί. Έψαξαν το κέντρο, αλλά η Σοφία είχε εξαφανιστεί. Εξαφανίστηκε χωρίς ίχνος. 15 λεπτά αφότου παρατήρησαν ότι η Σοφία έλειπε, ειδοποίησαν τους τοπικούς δασοφύλακες. Άρχισαν αμέσως έρευνες, αλλά το σκοτάδι που αυξανόταν δυσκόλευε τις προσπάθειες. Οι φύλακες ερεύνησαν την περιοχή και οι φίλοι της Σοφίας προσπάθησαν μια απελπισμένη τακτική, παίζοντας το αγαπημένο της τραγούδι, ελπίζοντας ότι θα το άκουγε και θα επέστρεφε. Στις 9 μετά μεσημβρίας, χωρίς κανένα ίχνος της Σοφίας, ένας από τους φίλους της τηλεφώνησε στην οικογένειά της. Επικοινώνησε με τη μητέρα της Σοφίας, τη Μαρία, για να της πει ότι η κόρη της αγνοείται. Η Μαρία, η οποία είχε επισκεφτεί τη Σοφία στη Καμπάλα κατά τη διάρκεια της πρακτικής της άσκησης, ήταν απελπισμένη. Ξεκίνησε αμέσως να σχεδιάζει το ταξίδι της στην Ουγκάντα. Το επόμενο πρωί στις 29 Οκτωβρίου η έρευνα εντατικοποιήθηκε. Οι φύλακες από το εκπαιδευτικό κέντρο, η τοπική αστυνομία και ακόμη και ο στρατός συμμετείχαν στην προσπάθεια. Εμφανίστηκε ένα βασικό στοιχείο. Το μικρό μπουκάλι νερού που κουβαλούσε η Σοφία βρέθηκε κάπου 5 μέτρα από τη βόρεια όχθη του ποταμού. Αλλά η ανακάλυψη έθεσε περισσότερα ερωτήματα παρά απαντήσεις. Γιατί το μπουκάλι ήταν εκεί, η Σοφία είχε πάει στο ποτάμι. Ο Λευκός Νείλος είναι επικίνδυνο μέρος, ειδικά τη νύχτα. Η περιοχή είναι γεμάτη άγρια ζώα, κροκόδουλους, υποπόταμους και άλλα αρπακτικά. Στην αρχή, οι αρχές της Ουγκάντας έσκυψαν προς τη θεωρία ότι η Σοφία δέχτηκε επίθεση από ένα ζώο. Αλλά όπως θα δούμε, αυτή η εξήγηση δεν κράτησε για πολύ. Στις 30 Οκτωβρίου, περίπου 40 ώρες μετά την εξαφάνιση της Σοφίας, περισσότερα από τα υπάρχοντά της βρέθηκαν διασκορπισμένα περίπου 50 μέτρα από το μπουκάλι νερού κοντά στην όχθη. Ανάμεσα στα αντικείμενα ήταν ένα παντελόνι πεζοπορίας, ένα παπούτσι, γυαλιά ηλίου, ένα σχισμένο χαρτονόμισμα 1000 σελήνιων και μια άδεια τσάντα με αναμνηστικά που είχε αγοράσει η Σοφία στην Καμπάλα. Το πιο ανησυχητικό κομμάτι υφάσματος, πιθανώς από το παντελόνι της, ήταν μπλεγμένα σε ένα κλαδί δέντρου περίπου 5 μέτρα από το έδαφος. Ο τρόπος που ήταν σκορπισμένα αυτά τα αντικείμενα ήταν παράξενος, αλλά δεν υπήρχε αίμα, κανένα σημάδι πάλης. Πώς κατέληξε το παντελόνι σε ένα δέντρο, γιατί τα υπάρχοντά της ήταν σκορπισμένα σε μια τόσο μεγάλη περιοχή και γιατί δεν υπάρχει αίμα, ούτε καυγάς, ούτε ίχνος της Σοφίας. Αν και άλλα αντικείμενα βρέθηκαν κοντά στο σημείο που βρισκόταν το μπουκάλι με το νερό, οι τοπικοί δασοφύλακες είπαν ότι δεν είχαν δει αυτά τα αντικείμενα στην πρώτη τους έρευνα. Αυτά τα αντικείμενα εμφανίστηκαν 40 ώρες μετά την εξαφάνιση της Σοφίας, προκαλώντας υποψίες. Μήπως τοποθετήθηκαν εκεί αργότερα για να σκηνοθετήσουν μια σκηνή? Ο Τόμας Κόιν, ειδικός επιβίωσης και ερευνητής, εξέτασε τα στοιχεία και κατέληξε στο συμπέρασμα ότι τα παντελόνια φαίνονταν να έχουν κοπεί σκόπιμα με μαχαίρι και να έχουν σπαραχθεί σε κομμάτια και όχι να είχαν υποστεί βλάβη από κάποιο ζώο όπως εικάζουν μερικοί. Η έλλειψη αίματος ή ανθρώπινου ιστού υποστήριξε την ιδέα ότι η θεωρία της επίθεσης των ζώων δεν τέριαζε. Όπως επισήμανε ο Τόμας, κανένα ζώο δεν θα άφηνε ρούχα σε ένα δέντρο ή δεν θα έθετε τα πράγματα τόσο καθαρά. Γι' αυτόν η σκηνή έμοιαζε σκηνοθετημένη. Η θεωρία της επίθεσης ζώου ήταν βολική για τις αρχές της Ουγκάντας που γρήγορα χαρακτήρισαν την εξαφάνιση της Σοφίας ως ατύχημα. Αλλά οι αποδείξεις ή η έλλειψή τους έλεγαν μια διαφορετική ιστορία. Δεν ακούστηκαν κραυγές, δεν βρέθηκαν ίχνη ζώων και τα έδαφος μεταξύ του κέντρου και του ποταμού ήταν επικίνδυνο, ιδιαίτερα τη νύχτα. Για τη Σοφία, μια άπειρη ξένη, το να διασχίσει μόνη της το σκοτάδι θα ήταν σχεδόν αδύνατον. Καθώς η έρευνα προχωρούσε, η προσοχή μετατοπίστηκε στη ψυχική υγεία της Σοφίας.
Διαγνώστηκε με διπολική διαταραχή στα 16 της χρόνια και βίωσε ταραχώδη επεισόδια που μπορούσαν να την κάνουν παρορμητική και υπερβολικά σίγουρη. Σύμφωνα με τους συντρόφους της, γύρω στις 26 Οκτωβρίου άρχισε να δείχνει ασυνήθιστη συμπεριφορά. Η Σοφία άρχισε να κοιμάται λιγότερο, να μιλάει ασταμάτητα και να εμπλέκεται σε ρυψοκίνδυνες πράξεις, να μένει ξύπνια μέχρι αργά και ενδεχομένως να βλάπτει καρέκλες κοντά σε φωτιά. Η συμπεριφορά της προκάλεσε ένταση στην ομάδα. Ανησυχώντας, οι φίλοι της σκέφτηκαν να επικοινωνήσουν με τη Μαρία, τη μητέρα της Σοφίας, αλλά αποφάσισαν να μην το κάνουν κατόπιν αιτήματος της Σοφίας. Ο οδηγός της ομάδας, ελπίζοντας να μειώσει την ένταση, άλλαξε το δρομολόγιό τους για να επισκεφθούν πιο ήρεμα σημεία. Αλλά όταν έφτασαν στο Εθνικό Πάρκο, η συμπεριφορά της Σοφίας, που φαινόταν να είχε ομαλοποιηθεί, έγινε και πάλι ασταθής και αυτή τη φορά πιο έντονη. Μερικοί εικάζουν ότι η κατάστασή της την έκανε ευάλωτη, πιθανώς οδηγώντας την να εμπιστευτεί το λάθος άτομο ή να περιπλανηθεί μόνη της. Η διπολική διαταραχή της Σοφίας πρόσθεσε ένα πολύπλοκο στρώμα στην υπόθεση. Ενώ αυτό μπορεί να εξηγεί γιατί έφυγε από το κέντρο, δεν εξηγεί την παράξενη διάλυση των αντικειμένων της ή την πλήρη εξαφάνισή της. Σύμφωνα με την οικογένειά της, αυτό δεν έχει ξανασυμβεί και η Σοφία δεν είχε καμία πρόθεση να εγκαταλείψει τη ζωή της. Η μητέρα της Σοφίας έφτασε στο Εθνικό Πάρκο στις 30 Οκτωβρίου συνοδευόμενη από αξιωματούχους της Ολλανδικής Πρεσβείας. Από εκείνο το σημείο η αναζήτηση επεκτάθηκε με την εμπλοκή της αστυνομίας, ελικοπτέρων και ακόμη και μια ομάδα μη επανδρωμένων αεροσκαφών που στάλθηκε από τις Ολλανδικές αρχές. Παρά τις προσπάθειες δεν βρέθηκε ίχνος της Σοφίας. Τα ουγγανδικά μέσα ενημέρωσης κάλυψαν σύντομα την ιστορία, αλλάζοντας γρήγορα την αφήγηση για επίθεση ζώων και η υπόθεση σύντομα έκλεισε. Εν τω μεταξύ, τα Ολλανδικά μέσα ενημέρωσης κάλυψαν σε μεγαλύτερη ένταση, εγείροντας πολλά ερωτήματα και πιθανότητες για το τι θα μπορούσε να έχει συμβεί. Η Μαρία δεν τα παράτησε, επέστρεψε στην Ουγκάντα πάνω από 20 φορές, διεξάγοντας τις δικές της έρευνες και αποκαλύπτοντας ασυνέπειες στις επίσημες εκθέσεις. Το 2019 βρήκε ένα κρίσιμο στοιχείο. Ένας συνταξιούχος αξιωματικός της Υπηρεσίας Άγριας Ζωής στην Ουγκάντα, ο Στίβεν Άντρου, έδωσε μια αποκαλυπτική δήλωση. Ισχυρίστηκε ότι είδε τη Σοφία να αλληλεπιδρά με έναν άλλο αξιωματικό τη νύχτα που εξαφανίστηκε. Ο δεύτερος αξιωματικός αρνήθηκε κάθε επαφή και δεν ανακρίθηκε ποτέ από τις αρχές. Η Μαρία ανακάλυψε επίσης ότι περίπου 400 νεοσύλλεκτοι από την αρχή άγρια ζωής της Ουγκάντα εκπαιδεύονταν σε μια κατασκήνωση μόλις 2 χιλιόμετρα από το εκπαιδευτικό κέντρο των φοιτητών τη νύχτα που εξαφανίστηκε η Σοφία. Αυτό δεν αποκαλύφθηκε αρχικά, εγείροντας ερωτήσεις για το αν τα άλοθη ελέγχονταν σωστά. Όλα τα αντικείμενα της Σοφίας που βρέθηκαν στάλθηκαν στην Ολλανδία για ανάλυση DNA. Το τεστ DNA επιβεβαίωσε ότι το DNA της ήταν στα αντικείμενα, αποδεικνύοντας ότι ήταν δικά της, αλλά ανακάλυψε επίσης ένα άγνωστο αντρικό DNA. Αυτό αυξάνει την πιθανότητα ανθρώπινης εμπλοκής πιθανώς απαγωγής ή βρώμικου παιχνιδιού. Με τόσους πολλούς ανθρώπους στην περιοχή και τη σκηνοθετημένη εμφάνιση των αντικειμένων της Σοφίας, μια συγκάλυψη φαίνεται πιθανή. Με την πάροδο των ετών πολλές θεωρίες εμφανίστηκαν. Η επίσημη ιστορία της επίθεσης ζώου απορρίφθηκε ευρέως. Άλλες πιθανότητες είναι να πνιγεί τυχαία ή να χαθεί. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι η Σοφία περιπλανήθηκε στο ποτάμι και πνίγηκε ή χάθηκε σε πυκνή βλάστηση, αλλά δεν βρέθηκαν ποτέ ίχνη πτώμα και δεν ακούστηκαν κραυγές, καθιστώντας αυτό απίθανο. Οι αρχές εξέτασαν για λίγο την πιθανότητα αυτοτραυματισμού λόγω της διπολικής διαταραχής. Η οικογένειά της αρνήθηκε έντονα αυτό, λέγοντας ότι η Σοφία αγαπούσε τη ζωή και ποτέ δεν έδειξε σημάδια να θέλει να βλάψει τον εαυτό της. Η εθελοντική εξαφάνιση συζητήθηκε επίσης. Ίσως η Σοφία αντιμετώπιζε κάποια εσωτερική πάλι και επέλεξε να εξαφανιστεί. Η οικογένειά της το απέρριψε και αυτό. Ήταν κοντά τους και είχε πολλά σχέδια μελέτης, οπότε δεν έχει νόημα να τα εγκαταλείψει όλα. Η οικογένεια της Σοφίας είπε ότι ήταν πολύ χαρούμενη με όλα όσα έχει πετύχει μέχρι τώρα. Μια άλλη θεωρία που συζητείται ευρέως είναι η εμπορία ανθρώπων ή η απαγωγή. Υποστηρίζεται από τα σκηνοθετημένα στοιχεία και την παρουσία αγνώστου αντρικού DNA. Υποδηλώνει ότι η Σοφία μπορεί να έχει απαχθεί πιθανώς από κάποιον που γνώριζε στο κέντρο. Δεν υπήρχαν σημάδια πάλης ή αίματος εκεί που βρέθηκαν τα πράγματά της. Δεν υπάρχουν ίχνη από λάστιχα ή πατημασιές, ούτε καν δικές της.
Αυτό δείχνει τη συμμετοχή ενός ή περισσότερων ανθρώπων. Είναι πολύ πιθανόν η Σοφία να πιάστηκε απροετοίμαστη και να μεταφέρθηκε αλλού. Η έλλειψη αποτυπωμάτων δείχνει ότι κάποιος ειδικός στην επιβίωση στη ζούγκλα κάλυψε τα ίχνη τους. Θυμηθείτε περίπου 400 νεοσύλλεκτοι από την Υπηρεσία Άγριας Ζωής της Ουγκάντα εκπαιδεύονταν σε μια κατασκήνωση μόλις 2 χιλιόμετρα από το κέντρο των φοιτητών το βράδυ που εξαφανίστηκε η Σοφία. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν εκπαίδευση και θα ξέρουν πώς να σβήσουν τα ίχνη αν χρειαστεί, για να μην αναφέρουμε στοιχεία που υποδηλώνουν πιθανή συγκάλυψη από τις αρχές. Επιπλέον η ψυχική κατάσταση της Σοφίας μπορεί να την έκανε εύκολο στόχο. Η θεωρία της εμπορίας ανθρώπων είναι ανατριχιαστική, ειδικά με δεδομένο το άγνωστο DNA και την έλλειψη διαφάνειας των τοπικών αρχών, αλλά χωρίς σταθερές αποδείξεις παραμένει μόνο μία θεωρία. Η οικογένεια της Σοφίας δεν σταμάτησε ποτέ να παλεύει για απαντήσεις. Η Μαρία έγινε αμήλικτη στην αναζήτησή της. Ακατάπαυστα συγκέντρωσε χρήματα, προσέλαβε ιδιωτικούς ερευνητές και πίεσε τις αρχές να ξανανοίξουν την υπόθεση. Το 2019 ο εισαγγελέας της Ουγκάντα διέταξε μια νέα έρευνα, αλλά η πρόοδος σταμάτησε λόγω της παγκόσμιας κρίσης υγείας και των τοπικών εκλογών του 2021. Η Μαρία εξακολουθεί να πιέζει για σύγκριση DNA με τον δεύτερο αξιωματικό που τον είδαν με τη Σοφία πριν εξαφανιστεί. Αυτό που θα μπορούσε να τον καθαρίσει είναι να οδηγήσει σε μια ανακάλυψη. Η τελευταία ενημέρωση είναι από τον Ιούνιο του 2025. Ο Μάικλ Καζαμπού δικάστηκε, ήταν ο ξεναγός που οδηγούσε τη Σοφία και την ομάδα της στο σαφάρι. Αλλά ο Μάικλ δεν είχε έγκυρο δίπλωμα, ένας παράγοντας που οι αρχές λένε ότι μπορεί να συνέλαβε στην εξαφάνιση της Σοφίας. Κατά τη διάρκεια της δίκης, ο Στίβεν Άντρου, ο άντρας που κατέθεσε χρόνια νωρίτερα ότι δεν είναι αξιωματικό της αρχής άγριας ζωής με τη Σοφία, είπε ότι η Σοφία και οι 2 φίλοι της παραβίασαν τους κανόνες του εκπαιδευτικού κέντρου σπουδαστών, παίζοντας δυνατή μουσική στην υποδοχή. Το είπε γύρω στις 4 το πρωί. Η Σοφία βρέθηκε να χτυπάει τα πάνελ και να προσπαθεί να βάλει φωτιά στο γρασίδι, δείχνοντας ένα επεισόδιο ψυχικής υγείας. Ο Στίβεν ισχυρίστηκε ότι προειδοποίησε τον Μάικλ να πάει τη Σοφία στο νοσοκομείο και να ακυρώσει το ταξίδι, αλλά ο Μάικλ το αγνόησε και η Σοφία αργότερα εξαφανίστηκε. Μέχρι στιγμής αυτή είναι η μόνη δίκη που σχετίζεται με την υπόθεση και δεν αφορούσε την εξαφάνισή της. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Τι πιστεύετε ότι συνέβη με τη Σοφία? Ποια είναι η πιο πιθανή θεωρία για την εξαφάνισή της? Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα βρίσκετε ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο.